μήνυση κατά του CNN κατέθεσε σε δικαστήριο της Φλόριντα ο Ντόναλντ Τραμπ, αξιώνοντας 475 εκατομμύρια δολάρια και κάνοντας λόγο για συκοφαντική δυσφήμιση. Ο Τραμπ υποστηρίζει ότι το τελευταίο διάστημα το αμερικανικό ειδησιογραφικό δίκτυο έχει κλιμακώσει μια εκστρατεία συκοφαντίας εναντίον του, επειδή φοβάται ότι θα είναι υποψήφιος στις προεδρικές εκλογές του 2024. Το CNN επιχείρησε να πλήξει τον Τραμπ με μια σειρά από ολοένα και πιο σκανδαλώδεις ψευδείς και δυσφημιστικές ταμπέλες, όπως ρατσιστής, λακές των Ρώσων, στασιαστής και εσχάτος Χίτλερ, όπως αναφέρουν οι δικηγόροι του. Η μήνυση παρέχει πολυάριθμα παραδείγματα του CNN κατά του Τραμπ. Το CNN όχι μόνο προκάλεσε στον Τραμπ ζημιά στη φήμη του, αμηχανία, πόνο, ταπείνωση και ψυχική οδύνη σύμφωνα με τη μήνυση, αλλά το έκανε από κακία και επίγνωση ότι έλεγε ψέματα, αφού σύμφωνα με πληροφορίες αρνήθηκε να διορθώσει μια λίστα με ψευδείς συκοφαντικές δηλώσεις που τις έστειλε η νομική του ομάδα τον περασμένο Ιούλιο. Ο ίδιος ο Τραμπ παλεύει επί του παρόντος με πολλές αγωγές, συμπεριλαμβανομένης μιας αγωγής 250 εκατομμυρίων δολαρίων για δόλιες επιχειρηματικές πρακτικές στην πολιτεία της Νέας Υόρκης, καθώς και μια ποινική έρευνα που σχετίζεται με ισχυρισμούς ότι διατηρούσε ακατάλληλα απόρριτα έγγραφα στην ιδιοκτησία του στο Μαρ-α-Λάγκο μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο.